είσαι? Καλά είμαι αδερφέ μου, να σε Να κάνω σε μια πάρω ερώτηση. καλά. Πες μου, έλα. Ξέρεις πού κοντά έχει κανένα ανοιχτό κατάστημα να πάρουμε κανένα νεράκι, γιατί έχω πάθει υδρολειψία. Εδώ κοπέλα δουλεύει μέσα. Για πάμε. Ειρηνή. Να παραγγείλω από το μενού εκεί πέρα, μήπως? Να περιμένετε. Βεβαίως, Ειρήνη. Ωραία. Πείτε μου. Δυο φραπεδάκια θα ήθελα. Σκέτα. Με λίγο γάλα. Οκ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Με όλο το θάρρος και το σεβασμό, ήθελα να ρωτήσω, το κατάστημα είναι δικό σας? Ένα από τα αφεντικά του μαγαζιού. Μάλιστα. Ρωτάω Ειρήνη, άκουσα πως σε λένε, θα μου επιτρέψει να σε λέω Ειρήνη. Ναι. Γιατί είμαι καινούριος στην πόλη και κατάλαβες, προσπαθώ κι εγώ να βιοποριστώ κάπως σε αυτή την άδικη κοινωνία. Ναι. Και ήθελα να σε ρωτήσω άμα υπάρχουν ανοιχτές θέσεις. Κάνω τον γκαρσόν, το μαρσόν, κάνω και το ημιτασιόν άμα χρειαστεί. Επειδή δεν είμαι υπεύθυνη για να προσλαμβάνω άτομα. Φαίνεσαι το αρκετά αφεντικό. υπεύθυνη, η αλήθεια είναι. Και το αφεντικό θα μπει πιο μετά. Ναι. Θα προτιμούσα να μου μιλάτε με λίγο πιο ευγένεια για να του το πω. Δεν σας μίλησα ευγενικά. Με συγχωρείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είχα σκοπό να σας προσβάλλω. Αυτά. Άρα να περάσω αργότερα. Ναι, I guess. Μάλιστα. Εντάξει, ευχαριστώ. Bye. Έχει πάλι. Καλησπέρα. Όχι πάλι εγώ. Πρώτη φορά το ακούω αυτό στη ζωή μου. Τι επαγγέλεστε? Επαγγέλλομαι άνεργος δυστυχώς αυτή τη Άεργος. στιγμή. Γιατί η κοινωνία είναι δύσκολη Αυτός δεν και είπε ότι είναι πολύ σοβαρό στη δουλειά του. στη δουλειά που θα πιάσω. Γι' αυτό καταλαβες. Πού θα Και πιάσει δουλειά? Στο να δουλεύει τον κόσμο. Γενικά, ξέρεις τώρα, ψάχνω γενικά στην πόλη να βιοποριστώ όσο μπορώ. Γιατί, ξέρεις, και εμείς παιδιά του λαού είμαστε, προσπαθούμε. Δεν μπορώ άλλο. For the Merokamat. Δεν γίνεται εγώ σένα να σε έχω συνάδελφο. Γιατί σε χαλάει? Δεν γίνεται. Γιατί? Τι είναι το παιδί? Παιδιά, λέω κάτι Κατεβάζει κείμενα λάθος. στο ChatGPT. Είμαι καλλιεργημένο. Επειδή είμαι μορφωμένος και καλλιεργημένος, σημαίνει ότι διαβάζω κείμενα από το ChatGPT. Φίλε μου, πώς σε λένε, άμα επιτρέπετε? Βασίλης. Σένα? Βίκτορ Εμμάνουελ ο Τρίτος. Χάρηκα πολύ, Βασίλη. Πώς? Βίκτορ Εμμάνουελ ο Τρίτος. Βασίλη μου, συγγνώμη, τώρα μου ήρθε φλασιά. Τι επαγγέλλεσαι, είσαι μηχανικός μήπως? Είμαι μηχανικός και φαρμακοποιός. Φιλαράκι μου, με σώζεις. Μπορείς Τον να με βοηθήσεις? σώζεις. Έχει μείνει το αμάξι μου 2 τετράγωνα πιο κάτω. Μην Σε τον 2 λεπτά σώσεις. γιατί είμαι κανόνας στο Δημαρχείο για κάτι επίγον. Εννοείται, Λέω, Βασίλη μου, θα πίσω. περιμένω εδώ με την μου Ειρήνη. λείψει. Όχι, μη. Ειρηνάκη, καταλαβαίνεις ότι η θέση μου είναι λεπτή. Πάω να πηδήξω. Να σε ρωτήσω. Παρακαλώ. Γιατί τέτοιο ύφος απέναντι μου? Ήφος. Ναι, δεν καταλαβαίνω το λόγο. Είναι και αυτό αυτοδημιούργητο. Βρε, το καταλαβαίνω αυτό, αλλά γιατί. Δεν ξέρω. Και στην αρχή, μόλις μπήκα στο μαγαζί, εκεί πέρα μου έπιασε στον καφέ, είδα μια χημεία μεταξύ μας. Επαγγελματική πάντα, έτσι, επαγγελματική. Καλησπέρα. Πού είστε, ρε? Έφαγα. Εσύ ο Κύριε Μανουέλο Βασίλης. Τρίτο. Παρακαλώ. Πω, φιλαράκι μου, θα μου φτιάξεις το αμαξάκι? Βεβαίως, τι Αφού άμα κάνει είναι πολλά. ταξί. Όχι, δεν είναι αυτό είναι νοικιάρικο. Νοικιάρικο. Μπες στο αμάξι, είναι εδώ δίπλα. Άμα με κλέψει, είναι κάτι εσύ, Να ξέρεις. Βασίλη μου, ποιος να σε κλέψει? Βασιλάρα μου, εδώ είναι το χρέπι μου. Να σου φτιάξω. Ωραία αμάξι έχεις, Honda βλέπω εδώ, Acura. Όχι, Συμπαθητικό, μωρέ, συμπαθητικό. Τη δουλειά του την κάνει. Βασιλάρα μου, μέσωσες, τι σου χρωστάω, πες μου.
Τίποτα, όλα είναι πρώτη μέρα στη δουλειά, όλα τσάμπα. Είσαι σίγουρος? Ναι, Δεν θέλει χειρόφρενο. σίγουρος να το κλειδώσεις, Ναι, μην Νομίζω αγχώνεσαι, να μην το αγχώνεσαι. κλειδώ. Βασιλάρα Ωραία. μου, είσαι παικταράς μεγάλος, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα, αδερφέ μου, όλα μια χαρά. Ειρήνη, επιστρέψαμε. Και για πες μου, Ειρήνη, τελικά, εκείνο που λέγαμε με τη δουλίτσα, γιατί ξέρεις αυτή η μαλακία εδώ πέρα πολύ καίει. Πόσο? Καίει πάρα πολύ. Σύμφωνα με τις πληροφορίες του τηλεφώνου μου, το αφεντικό μου Έλα. είπε ότι θα επιστρέψει Υπάρχει στην πόλη δολοφόνο μες στο συνεργείο και εγώ δεν μπορώ περίπου να σε βαρέσω. μισή ωρίτσα. Σε μισή ώρα, πιο σύντομα δεν γίνεται. Μάλλον όχι. Και τι θα γίνει τώρα, θα περιμένουμε όλη μέρα. Εγώ έχω. Δεν μπορώ. Είσαι άνεργος, τι έχεις? Άνεργος. Εντάξει τώρα κι εσύ. Άνεργος. Αμάν. Δεν ξέρεις. Μάλλον δεν ξέρεις το ρητό. Καλέ την οροφή. Δεν ξέρεις το ρητό ότι οι άνεργοι έχουν τα περισσότερα λεφτά. Από πού? Αν σου πω, θα πρέπει να σου πάρω και το κεφάλι, οπότε ξέρεις. Τώρα μιλάμε σοβαρά. Άσε ρε, μιλάς και σοβαρά. Βλέπεις τα μάτια μου που λάμπουνε. Μισό να τα δω. Δεν είμαι περίεργος εγώ. Ναι, είναι λίγο σημαδεμένα. Είναι πολύ σημαδεμένα και πολύ σημαδεμένα. Καλησπέρα. Ειρήνη μου. Όχι και μου. Ξέρω, όχι ακόμα. Πιάσε το παλικάρι. Ε, Πιάσε το παλικάρι ένα ακόμα από ό,τι πήρε από μένα. το πιάσα. Έτσι, γιατί έχω κέφια σήμερα. Φιλαράκι μου, έλα σε καλή μεριά στην υγεία σου. Από μένα. Από τον Βίκτορ. Ευχαριστώ πολύ. Από το τρίτο. Τίποτα, φιλαράκι μου. Στο θέμα μας λέω, τι θα γίνει με τη δουλίτσα. Σας απάντησα πριν 5 λεπτάκια. Μα έχει περάσει μισή ώρα. Αχού. Καλησπέρα. Γεια σας, γεια σας. Να ρωτήσω, γυρεύω εργασία. Φίλε, δεν έχει. Δεν είμαι το original αφεντικό μου. Α, οκ. Είμαι εγώ, αλλά πειράζει, δεν εντάξει. έχει. Έχουμε ξεμείνει από θέσεις, είμαστε πολύ στενά τελευταία. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα, φιλαράκι μου. Συνέχεια. Έγινε. Πώς την έχεις δει σήμερα? Έτσι γίνεται η δουλειά. Θα σου αποκαλύψω τον αληθινό λόγο που είμαι αυτή τη στιγμή εδώ πέρα μπροστά σου και με κοιτάς. Λοιπόν, ο αληθινός λόγος που είμαι εδώ αυτή τη στιγμή, Ειρήνη μου, είναι ότι περνούσα από εκεί απέναντι με το αμάξι μου και σε είδα. Ναι, Και σε είδα, Ειρήνη, όπως έλεγα. Και τι πρόσεξα. ναι. Πρόσεξα μια κοπέλα μόνη, φοβισμένη και δυστυχισμένη. Φοβισμένη. Και δεν έχω σκοπό να αφήσω κάτι τέτοιο έτσι για μια κοπέλα σαν εσένα, Ειρήνη. Άκουσα με, Ειρήνη μου. Όπως έλεγα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τι χρειάζεται ένας άντρας σε αυτό τον κόσμο που ζούμε για να σε βγάλει ένα ραντεβού? Δικό μου Δεν λεπτό. βγαίνω. Κοίταξε, καταρχάς δεν μίλησε κανείς για κάτι ερωτικό, Ειρήνη μου. Εγώ θέλω να ψάχνω φίλους αυτή τη στιγμή. Κοίταξε. Εγώ νομίζω ότι Ναι. αν πάμε για ένα καφέ, σαν φίλοι, Ναι. Μόνο. εννοείται... Ειρήνη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δηλαδή τώρα τι είναι αυτά που λες, εννοείται σαν φίλοι. Ποτέ δεν ξέρεις που σε φέρνει αυτή η ζωή. Λοιπόν, Ειρήνη μου, τι ώρα σχολάς? Δεν σχολάω. Είμαι. All nighter, Ο- 24/7 open. No. Είμαι εδώ όποτε θέλω. Σου λέω, αφεντικό. Οκ. Άρα σχολάς τώρα, φύγαμε. Είναι ανοιχτά. Λοιπόν, άκουσε με. Πρέπει να σου πω κάτι για μένα. Κάτσε λίγο τώρα. Τι έπαθες? Άμα Πήδηξε. Τι έκανε, ρε μαν? Ναι, το ξέρω. Καλά τώρα. Καλησπέρα. Hello. Κοίταξε. Αυτό το αμάξι δεν είναι δικό μου. Αυτό είναι ενός φίλου, ήρθα να το πάρω. Ποια είσαι εσύ? Γιατί είσαι στο αμάξι μου? Τι λες
συνήθιο. Γιατί είσαι στα αμάξι Τι μου εσύ? είναι εδώ. Καρδιά μου, δεν ξέρω. Το αμάξι εδώ πέρα μου το είχα δώσει σε ένα φίλο μου και καταλαβαίνεις τώρα ήρθα να το πάρω γιατί το άφησε εδώ για κάποιο λόγο. Μπορούμε να φύγουμε, δεν υπάρχει λόγος να καθόμαστε εδώ άλλο. Αυτή ποια είναι. Αυτή μια κοπέλα μάλλον που ήρθε για περπάτημα εδώ, λογικά. Σωστά! Σωστά. Καταλαβαίνεις τώρα. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Κάτσε δηλαδή. Πώς πώς σας το λένε, μιλάω. κύριε? Βίκτορ με λένε, αλλά δεν έχει σημασία γιατί δεν χρειάζεται να γνωριστούμε. Έτσι. Έχω κομπέλα. Πολύ καλό το ρολάκι, θα σε πάρω σε λίγο. Θα έρθω από Τι το πες? μαγαζί. Τι πες. Της λέω φύγε μακρύ. Τον ήπιαμε. Άκουσε με. Η κοπέλα είναι άγνωστη. Καλά. Τι σου είπα. Κορίτσι μου, Μη πώς σε λένε. Μην μιλάς. Τι σου είπα. Μου είπε κάτι. Να σου πω, είναι λίγο τρελή αυτή η πρόσχη. Δεν μου είπε κάτι. Μου μιλάτε. Βλέπεις, δεν υπάρχει λόγος να εκνευρίζεσαι. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Μπες μέσα στο αμάξι, σε παρακαλώ να φύγουμε τώρα. Έχεις κάνει ολόκληρη σκηνή. Λοιπόν, είχα δανείσει το αμάξι στον ξάδερφό μου, τον Στέλιο, Να Και- ήταν Στέλιος. και μου είπε ότι θα πάει μια βόλτα εκεί πέρα. Και μου λέει, ξάδερφε, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, ξάδερφε, θα πάω για ένα κολύμπι. Θα μου κάνεις τη χάρη να έρθεις να πάρεις το αμάξι σου από εδώ πέρα? Και εννοείται πως του είπα, ναι. Οπότε πήγα από εκεί να πάρω το αμάξι και εσύ τι έκανες εκεί πέρα? Δεν υπάρχει κάποιο θέμα, στο υπόσχομαι. Η κοπέλα ήταν εκεί πέρα τυχαία και Πες εγώ την αλήθεια. την αλήθεια λέω, ογκά. Πες την αλήθεια. Όπα. Μη μου τρελαίνεσαι. Ξέρεις ότι σε Πες μένα την αυτά με αλήθεια. τα πιστολάκια δεν με περνάνε. Αυτό ήταν πάντα εκεί, by the way. Για δες. Έλα εδώ. Πάμε βολτίτσα, αλλά δεν πες μέσα. Πάμε. Βασίλης. Έλα, μπιλάρα μου. Πού είσαι? Είμαι στο δρόμο σε κάτι. Έχω μπλέξει μια δουλίτσα. Τι έγινε? Έχεις κοπέλα, ρε. Εγώ αν έχω κοπέλα. Ναι. Δεν ακούω, είμαι σε τούνελ, σε κλείνω, θα σε πάρω μετά. Εντάξει. Είμαι στο. Ναι, Διαφημίσεις, καρδιά μου. Μου έχουν σπάσει τα νεύρα αυτές οι διαφημίσεις πια. Δώσε μου ένα λεπτό. Έλα, Έλα, μπελέεις. Πες μου. πού είσαι τώρα? Τώρα είμαι σε μια δουλίτσα. Πιστεύω να πέρασε από το τούνελ. Ναι, έχω περάσει από το τούνελ, μπορείς να μου πεις. Ναι. Ισχύει. Ναι, πες μου. Αυτό που σε ρώτησα πριν ισχύει. Κοίταξε τώρα, κοπέλα δεν θα το έλεγα, αλλά πηγαίνω με μια κοπέλα που γνώρισα, ας πούμε, έτσι. Τίποτα Τι σοβαρό. έγινε με τίποτα αυτήν? σοβαρό. Ακούς. Περίμενε. Τι έγινε με αυτήν? Με ποια? Άκουσα μια φωνή. Η ιδέα μου θα είναι. Τι? Τίποτα, πες μου, λέω. Λέω με αυτήν τι έγινε? Με την Ειρήνη εννοείς? Όχι, με αυτή που γνώρισες. Η άλλη είναι μια φίλη που γνώρισα στην πόλη και καταλαβαίνεις τώρα. Βγήκαμε μια-δύο φορές, αλλά δεν κάνει η κοπέλα. Δεν κάνει. Και δεν της έχω στείλει από τότε μήνυμα. Γιατί εγώ άλλα έμαθα. Τι έμαθες? Τέλος πάντων, πού είσαι? Έχω μπλέξει κάτι δουλίτσες τώρα, αλλά πες μου, τι θέλεις? Τίποτα, όταν τελειώσεις πάρε με τηλέφωνο. Οκ, I got you. Θα είσαι από το μαγαζί εκεί πέρα που γνωριστήκαμε να περάσω. Ναι, το μαγαζί να περάσεις από το... Ωχ, τέλεια. Πόσο μου αρέσει αυτό το μαγαζί, θα περάσω. Θα σε πάρω τηλέφωνο όταν είμαι εκεί, μιλάρα. Kisses Victor out. Αυτά τα διαφημιστικά με έχουν ζαλίσει πάρα πολύ. Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Θα αλλάξω εταιρεία. Άντε πάλι. Σας λέω, δεν θέλω να υπογράψω το συμβόλαιό σας πια. Δεν θέλω. Είναι το αφεντικό εδώ. Τελικά θα υπογράψω μάλλον. Θα περάσω από τα γραφεία σας. Εντάξει, άντε. Αγάπη μου, σε παρακαλώ πολύ, μου έτυχε μια δουλίτσα. Τελικά, η προσφορά που μου κάνανε είναι πολύ καλή. Θα περάσω από τα γραφεία ένα λεπτάκι να υπογράψω και θα γυρίσω να σε βρω, εντάξει.
Βασικά, ξέρεις κάτι, δεν με πετάς ένα λεπτάκι μέχρι τη δουλίτσα μου, αλλά θα κάτσεις στο αμάξι, σε παρακαλώ πολύ. Μη γίνουμε ρέσιλοι. Μάλιστα, πού είναι? Τώρα θα σου βάλω. Σου βάλα. Σε παρακαλώ πολύ όμως, επειδή είναι, καταλαβαίνεις, επαγγελματική δουλειά, μιλάμε για πολλά χρήματα. Θα ήθελα να κάτσεις στο αμάξι για να κάνουμε μια εντύπωση έτσι περίεργη. Κατάλαβα. Τον ήπιαμε. Ξέρεις κάτι, βασικά άστο να μην πάμε καλύτερα. Δεν έχω πολύ όρεξη για δουλειές σήμερα. Α, ήρθαμε. Δεν το πιστεύω. Δεν θα πας εδώ. Δεν το πιστεύω. Δεν θα πας εδώ. Πολύ μικρή αυτή η πόλη. Πάμε σε παρακαλώ πολύ, γιατί έχω τώρα τις δουλειές. Βασικά, λες να πάω αργότερα μόνο να μην μας χαλάσει το ραντεβού μας τώρα αυτή η δουλειά. Άντε, τελικά θα πάμε. Καλησπέρα κύριες και κύριοι. Εδώ το αφεντικό, από εδώ είναι το καινούριο προσωπικό. Εσείς είστε η κοπέλα... Πόσο μικρή αυτή η πόλη, πώς βρεθήκατε εδώ πέρα? Είδατε? Ναι. Δουλειά, λεφτά, ειρήνη. Πες μου. Τι, είναι τρελέγκο τελείως. Τρελέγκο, ναι. Έχει τώρα. Τι να σου πω, νομίζω ότι είμαστε σε σχέση. Και είμαι ο βοηθός της δίνω κάποια χάπια, την Να σου καθοδηγώ. πω, εγώ θα επιζήσω από αυτήν ή θα με βρείτε σε κανένα χαρτάκι? Α, ναι, είναι άκακη. Κάτι. Απλά όταν τη δεις τρέχα, δεν είναι κάτι. Συγγνώμη για αυτή την είσοδο, αλλά καταλαβαίνεις. Αυτός τώρα είναι πώς το καινούριο προσωπικό που λέγαμε. Καλησπέρα σας. Βίκτορ Εμμάνουελ ο τρίτος. Έλα ρε, αλήθεια. Θέλει να εργαστεί. Ναι, ρε τρελέμπο. Εργαστεί εδώ. Θα Τον ήθελα. βάζεις γιατί εμένα σε λίγο καιρό θα με χάσεις. Λοιπόν, άκουσε να δεις τώρα πώς πάει το πράγμα. Λοιπόν, παίκτη, Πες μου όταν να το βάλω. άκου να σου πω πώς γίνεται το ταλαβέρι τώρα μου. Θέλω να ερεμήσεις. Αυτό το μόντε το Κρίστο με χτυπάει στο πνευμόνι και γουστάρω. Λοιπόν, κύριος, πώς σας είπαμε? Ναι, τώρα. Γιώργο Γάρδο. Μάλιστα. Και που λέτε, εγώ ψάχνω για δουλειά να πούμε. Και επειδή είμαι και πολύ βαρύς, δεν βλέπεις το τσιγάρο που καπνίζω. Να σου πω, εγώ Λοιπόν, γουστάρω όταν με προσκαλούν στην ομάδα. Ποιος σε προσκάλεσε στην ομάδα? Εγώ. Κοίταξε, εγώ είμαι δουλευταράς, μάγκας βαρύς και ασήκωτος. Και δεν κλέβω ποτέ. Άμα κλέψεις, θα φέρω εδώ τη Μουρλέγκο και θα τα πω όλα. Ποια είναι η Μουρλέγκο? Εντάξει. Ποια είναι η Μουρλέγκο? Ναι. Κύριε, μπορούμε να μιλήσουμε τώρα για business. Κάτσε, δώσε μου ένα. Πάμε να πιούμε κανένα Grey Goose τώρα να το γιορτάσουμε που μπήκα στην ομάδα. Ουουχου! Κερνάω. Wow. Τι το κάνεις decline, ρε ηλικία? Sorry. Στείλω άλλη μία. Κύριε, ακούγονται οι φωνούλες σας. Δεν υπάρχουν φωνούλες, πρέπει να το Ποιες κοιτάξεις αυτό. φωνούλες? Από δεν τον ξέρω, η δικιά κύριο σου. Busy. Εγώ δεν ακούω τίποτα. Έλα, πάρ' το. Γιατί το κάνετε decline, ρε? Εγώ το τσίμπησα πάντως. Ποιο τσίπησες? Το τηλεφωνάκι. Να σε πω, υπάρχει ένα θέμα όμως, υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα. Πω, έχουμε λούσει Ειρηνούλα. Ειρηνούλα, μάλιστα. Αφού η Ειρηνούλα το έχεις. Λοιπόν, έχουμε λούσει πάρα πολύ άσχημα. Γιατί... Τρελέγκο κατευθύνεται προς τα εδώ. Η Τρελέγκο, όχι απλά κατευθύνεται προς τα δω. Έχουμε το ίδιο Αν Apple δεν μπορεί ID. μπορεί να σου παραφύγουμε. Έχουμε- Πάμε κάπου μαζί. Έχουμε το ίδιο Apple ID. Και πολύ φοβάμαι Δεν ότι έχεις... πειράζει. Είμαστε... Όχι συνάδελφοι. Είμαστε συνάδελφοι, έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά αυτό να το εξηγήσεις εσύ, οκ? Μπορώ να της το εξηγήσω πάρα πολύ ωραία γιατί με τσαντίζει και... Όπα. Θα γίνει μαλακία, Μπιλί. Μπιλί, θα φάμε και εμείς σουτιά, Μπιλί. Καλώς τον μάγκο. Θα περιμένετε 2 λεπτά εδώ πέρα. Να ανάψω τσι, μεγάλε. Ωραία. Έρχομαι σε 2 λεπτά από τώρα. Ναι, Μπορείς να σε φέρεις λες. την Τρελέγκο. Όπα.
Το βαρύ πυροβολικό. Αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου, άκουσα με. Δουλεύω, εδώ που βλέπεις δουλεύω εγώ. Καλησπέρα. Όχι, καλησπέρα, καμία καλησπέρα. Εγώ... Θέλετε να Καμία... πάρετε κάτι. Δεν θέλει, η κυρία έχει χορτάσει. Έχουμε σπίτι. Δεν ξέρω που μένει η αλήθεια είναι, αλλά... Κύριο Μάνθο δεν είναι εδώ, εγώ Φιλιππινέζο καθαρίστρια. Υπηρέτρια, γαμώ. Όντως, κούπα. Λοιπόν, αφεντικό, για να δεις πόσο καλός είμαι στη δουλειά, θα καθαρίσω εγώ έτσι. Ναι, πρέπει. Μπορείτε να μας αφήσετε λίγο μόνος με να καθαρίσω λίγο την κατάσταση. Το παλικάρι εδώ πέρα μου φαίνεται πολύ πεινασμένο εκεί πέρα. Πάτε εκεί. Άκουσε. Χαίρετε. Ωραίτη η κοπέλα, κάθεται στον αέρα. Θα το κάνω εγώ, μπορεί μην να μην- αγχώνεστε, μην να αγχώνεστε μην καθόλου, κάψουμε, μην έτσι νοιάζει. αγχώνεστε. Πάρτε λίγο και τουλάχιστον. δει λίγο τον πούλο. Ω, τι γλυκό. Αγάπη μου, εννοώ Κοίταξα. κυρία που δεν ξέρω. Εσένα είναι γλυκό. Κοκκινίζω. Θα σε κοκκινήσω εγώ μετά και... Όχι, όχι, δεν. Παρεμβολές. Εγώ πουλίδια. Θα γίνει Ρέτζο. Μακελιό. Λοιπόν, ακούστε με. Έχει γίνει κάποιο είδους παρεξήγηση. Έλα ρεξα. Τι Λοιπόν, ομάδες βλά- ρεξα. Λοιπόν, να μιλήσω λίγο εδώ με την κοπέλα ένα λεπτάκι και θα επιστρέψω στο work. Σατυριάννα. Ένα λεπτάκι δώσε Πάρε μας. το χρόνο σου. Thank you. Πού είσαι? Ποιον παίρνεις τηλέφωνο? Με ποιον μιλάς στο τηλέφωνο? Δεν το Παυλέρα, σηκώνω. άτσα. Με ποιον μιλούσες? Με ένα φίλο μου. Φίλο το λέμε τώρα. Που δουλεύω εκεί. Δουλεύεις? Αφού εγώ σε συντηρώ, τι δουλεύεις? Δουλεύω. Όχι, δεν κατάλαβες. Δεν έχει τέτοιες... Με συντηρήσεις πώς θα πας με την άλλη της μαγιά. Κορίτσι μου, δουλεύω. Αυτό εδώ πέρα είναι το αφεντικό μου. Αφεντικό. Έλεγε καβάτζα, Εδώ, ναι. Είναι το αφεντικό μου αυτό. Εγώ Έλεγε εδώ. καβάτζα που την έχει δει. Βαρά μου κάνω ματάω. Μην στάρψει μια φάπα την και γίνει μια με την άσφαλτο. Την Ειρηνού. Εννοώ. Την κοπέλα Ποια? αυτή την καθαρίστρια που Ποια? έχουμε για τις Παρασκευές. Εγώ εδώ δουλεύω. Ωραία. Δεν καταλαβαίνω προς τι σκηνή. Ήρθε με ελικόπτερο, δεν είμαι καλά. Όχι. Αδερφέ σου φέρα μάμα. Να σε πω, εσύ με το ρόλο. Κολλητέ μου, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση αυτή τη στιγμή, αλλά το θέλω όλο. Ωπα ρε, τρελέ μου, πού το έβγαλες αυτό? Κρυψό. Κάτσε. Έλα αδερφέ μου. Λοιπόν, Πότε έχουμε, θα πας, κύριοι, έχουμε ένα τεράστιο θέμα αυτή τη στιγμή. Αυτή η κυρία Πήγαινε να είναι τους εξυπηρετήσεις η τρελή εσύ. προσέλα. Ποιους? Θέλω να παραγγείλω, παρακαλώ. Πείτε μου. Ελάτε μέσα, ελάτε μέσα. Έχει Παιδιά, εγώ πολύ πουλάω φασαρία. μαύρο, δεν ξέρω τώρα. Κολλητέ, δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Θα τις φάμε όλοι μαζί. Θέλετε βαριά όπλα. Αγάπη μου, σε παρακαλώ. Κοπελιά θες μαύρο. Ρε κοπέλα. Δεν είμαι καλά. Θα το κάψουνε το μαγαζί, ρε, ορκίζομαι. Ποιο είναι το θέμα Νομίζω σου? δεν κάθεσαι εκεί. Ποιο είναι το θέμα σου? Πάρε μια μυρωδιά. Αδερφέ, θα στο βάλω στον κόλλο το μαύρο, ρε, ορκίζομαι. Να σε Δεν πω, είναι καλή να σε στιγμή. πω, μπορείς- Μπορείτε να μην φωνάσετε με στο Άμα μαγαζί. σας δώσω καμία, Μπορείτε θα να βλέπετε, περάσετε- αυτή είναι εκεί πέρα τη λάμπα. Μπορείτε να Άντε, περάσετε μην τα έξω όσο Πού θες να χρειάζεται. περάσω? Εννοώ. ναι. Αν είναι. Μπορείτε να πάρετε και εσείς τον πούλο. Τι μέρα για αυτή τη δουλειά, Έλα. Ειρηνή, Ναι. νομίζω σου οφείλω κάποιο είδους εξηγήσεις. Δεν με ενδιαφέρει ρε εσύ. Γιατί έχει γίνει ένας χαμός, έχω μπερδευτεί. Όχι, αυτή έχει μπερδευτεί. Είσαι νευριασμένη για κάτι. Όχι. Και τι είναι αυτό εδώ πέρα, τι κάνεις εδώ πέρα? Τίποτα, πάνω στην άλλη. Θα σου πω μετά. Ποια είναι η άλλη? Ποια είναι η άλλη? Ειρηνούλα. Ποια είναι η Ειρηνούλα? Εννοείς την κοπέλα που τυχαίνει να συνεργάζομαι στο μαγαζί? Που τυχαίνει, δεν συνεργάζεται μαζί. Κοίταξε με. Αυτή. Κοίταξε με στα μάτια Όχι, σου. Σου δεν έχω πει ακούω ποτέ τίποτα. ψέματα εγώ. Δεν ακούω τίποτα. Θα πας να μιλήσεις. Θα μιλήσω εγώ με ένα φίλο μου, θέλω. Ξαναπες το άλλη μία, αυτό δεν το κατάλαβα. Αυτό που άκουσες. Για άλλη μία.
Αυτό παξ. Θα πας με ένα φίλο. Ναι, θα έρθω να πάρω από εδώ. Πάμε μια βόλτα. Δεν κατάλαβα. Έχεις και φίλους τώρα. Έχεις και φίλες τώρα. Ντέπι μου, σε παρακαλώ πολύ τώρα, δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Έτσι, Αφού παιδιά, ξέρω δεν ότι πρέπει. δεν υπάρχει φίλος, δεν θα έρθει φίλος. Απλά το κάνεις τώρα για να με νευριάσεις. Με απέλησαν. Βασικά θα παραιτηθώ για σένα. Πάω να παραιτηθώ. Όχι, όχι, όχι. Όλα Ρε, καλά είσαι εδώ. καθυστερημένος. Όλα καλά εδώ πέρα, όλα καλά. Όλα καλά. Ρε, Εντάξει, είσαι όλα, καθυστερημένος. όλα καλά πρέπει να είναι. Παραιτήθηκα για τα μάτια τα δικά σου. Παραιτήθηκα. Δεν υπάρχει γυναίκα άλλη. Για σένα παραιτήθηκα. Για σένα παραιτήθηκα, το καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνεις τι θυσία έχω κάνει στην καριέρα μου. Γιατί μου λες ψέματα. Άσε με να πάω να χαιρετήσω το προσωπικό. Να τους ευχηθώ, πάνε, να τους πάνε, ευχηθώ πάνε. τα καλύτερα. Πάνε, και πάνε, συνεχίζω. πάνε. Δεν ακούω τίποτα. Α, Ρε, δεν με πείχτεις. Άκουσε με. Δεν την Ναι, ξέρω, δεν κατάλαβε με το. πείθεις. Για σένα παραιτήθηκα. Ναι. Για να Όχι μην. ότι σε απέλησε ο Νέστορας. Βρε, μαζί Α, μιλάμε ναι. με τον Νέστορα. Για σένα. αυτά- Άκουσε με λίγο. Αυτά πέστε στην άλλη που τα τρώει, όχι σε μένα. Αφεντικό με απέλησες. Αφού μόνος σου παρετήφηκες ρε αδέλφε. Εμείς Βλέπεις. ακούσαμε ότι παραιτήθηκες. Βλέπεις. Παραιτήθηκα. Αφεντικό είσαι μάγκας. Για σένα παραιτήθηκα. Σλάς Για απολύθηκα. μένα θα πας στο διάολο. Στο διάλογο έχω πάει και έχω γυρίσει για τα μάτια σου τα δυο. Ακού- Συγγνώμη. Σε αυτό το αμάξι που φύγε τώρα ήταν μέσα η. Ή τρελέγκο. Η τρελέγκο ήταν μέσα. Ναι. Τι είναι η κοπέλα σου, τι είναι. Ήτανε μόνη της. Δεν γνωρίζω. Μισό λεπτό, μισό λεπτό, μισό λεπτό. Είναι άσπρο μάλι. Δεν την ξέρει, περίμενε. Καλησπέρα, ναι, πείτε μου. Περνάω από εκεί να με δεις. Πες μου ότι είδα ψέματα, Ντέπι. Περνάω από εκεί να με δεις, δώσου κάτι που Ντέπι, θέλω. μην το κάνεις αυτό, θα γίνουμε που. Έλα. Ντέπι, κατέβα Αλλά. σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάρε και αυτά. Λοιπόν, Κάτσα, ψηλέ. Φύγω. Να σας πω, Τράβα ρε κολόσιο. παίζει κανένα μαξάκι στη ζουλά. Να με Τίποτα, πετάξετε μέχρι καλά. να κάνεις κάτι. Μωρό μου, Έλα, baby. Άμα. μωράκλα μου, δεν γίνεται. Α, Τι, ναι! Ορίστε. Δεν με θυμάσαι. Ποιος είναι αυτός. Α, Δεν με θυμάσαι, ναι! μωρό μου. Ποιος είναι αυτός. Εδώ Α, ποιος ώστε είναι ο νέος άντρας. έτσι! Ορίστε. Εσύ ποιος είσαι ρε αδερφέ με τη γυναίκα μου. Πώς σας λένε. την κοπέλα τη γνωρίζετε από Έλα, κάπου. γύρισε. Θέλει εδώ. Πού είναι το πιστόλι μου. Ποιος είστε εσείς. Ποιος είστε, Περίμενε λίγο, κύριε? μωρό μου, περίμενε λίγο. Έλα, αγόρι μου, λίγο. να Ποιο είναι το συζητήσουμε, έλα. μωρό σου, ρε φιλαράκι? Ρε τι Ποιος θα είπε αυτό, ποιος θα είπε αυτό. Εγώ το είπα. Δηλώνω ελεύθερη. Δεν τα έχω Δηλώνεις ελεύθερη, ούτε με τον έναν, ούτε Δηλώνω με τον ελεύθερη άλλον. γυναίκα. Όπα. Πρέπει είναι αυτή. Το μωρό σου πάρτο και φύγε έτσι όπως Μωρό είσαι. μου, έλα εδώ. Μπορείς να φύγεις εσύ από εδώ γιατί μου σπάς τα νεύρα. Εγώ. Μπορείς να σου πω Όχι, σε λίγο. σένα και εσύ μιλάει. μαζί. Ναι, Και ναι, εσύ ναι. και Ρε, εσύ. μωρό μου, όχι Μπορείτε να τέτοια τώρα. φύγετε. Εγώ Όχι να τέτοια. φύγω, εννοείται πως να φύγω. Στο Δεν κάτω. φύγω. Άντε φύγε, έλα. Και Κορίτσι εσύ, μου, σε έλα, ξέρω από έφυγες. κάπου. Φύγε. Τώρα φύγε. Ντέπι! Λάθος κατά. Λοιπόν, Δώσε μάνα, δεν μπορώ μισό. Μιλάει με το αγόρι της. Έλα να σε κλέψω. Θες τέτοια ήσουν να πάρω. άκουσε με λίγο. Αυτό εδώ πέρα το παλικάρι το ξέρεις από κάπου. Έτσι όπως ξέρω και σένα, δεν θέλω να ξέρω ούτε και αυτόν που δεν το ξέρω. Έλα τώρα που δεν με ξέρεις. Πάω να δω, μα είναι καλά, κυρία Ντέπι. Μην πηδήξει από κανένα γκρεμό, τα συνηθίζει αυτά Κυρία αυτή. Ντέπη, πού είναι η κυρία Ντέπη. Ντε παρά μου. Κορίτσι μου. Εγώ είμαι μόνο δικό σου. Το καταλαβαίνεις αυτό. Δεν έχω Και σε μιλήσει, φίλη. είσαι θηλυκός σε αυτή την πόλη. Ούτε σε θηλυκή γάτα δεν έχω μιλήσει. Λοιπόν, Ο Χοντζέγερ. έγινε κάτι. Θες να σε στείλω να τον βρεις? Όχι, ξανάρθε, ρε. εσύ, δεν Όπα, μπορεί. όπα. Όπα, Καλά, όπα, να όπα. Τζοκέρ. Η Ντέπι. Τι θέλει τώρα, να του φέρω τον μπάτα. Παρακαλώ, Ακούς, παρακαλώ. άμα θες ζωντανή τη φίλη σου, θα έρθεις στη φωτογραφία που θα σου στείλω. Άκουσε με προσεκτικά, φίλε. Να σε ακούσω πολύ προσεκτικά, φίλε μου. Αυτή τη στιγμή
Μιλάς με Έλα. τον Βίκτορ Εμμάνουελ τον Τρίτο. Δεν πάω να μιλάω και με τη γιαγιά μου. Δεν θα την ακουπήσεις και όταν έρθω εκεί που θα μου πεις θα μετρήσω μία-μία τις τρίχες στο κεφάλι Όχι, της. αδερφέ, Τα δάχτυλα να μετράς καλύτερα. Άμα γιατί λείπει μία τρίχα θα γίνει μαλακία. τα Καληνύχτα, δάχτυλα ελευθερία! μετράς, φίλε μου, τα δάχτυλα, γιατί λείπει ήδη το ένα. Λοιπόν, έρχομαι. Δεν θα την πείραξεις, σωστά. Μη φωνάζεις μωρή. Έρχομαι. Μας πήρανε την τέπη, κύριοι.